Από μικρός δεν έβλεπα καλά. Ένιωθα πολύ μόνος μου γι' αυτό. Οι γονείς μου έδωσαν μερικά γυαλιά, αλλά δεν τα φόρεσα ποτέ. Ντρεπόμουν που θα είμαι διαφορετικός. Οπότε τα σπάσα και προτίμησα να τα βλέπω όλα θολά. Στο σχολείο τα παιδιά με κορόιδευαν. Κι έτσι με έπεισα πως τα χρειάζομαι τελικά. Φόρεσα πολλά γυαλιά, μα κανένα δεν μου έκανε διαφορά. Κανένα δεν μου έφτιαχνε την όραση πραγματικά. Στο δρόμο προσπάθησα πολλές φορές να προσποιηθώ πως όλα τα βλέπω καλά, αλλά μάταια. Έπεφτα συχνά. Το κόμπλεξ χρύβει φόβο. Μειώνεις κάτι σε απλό ή άσχημο γιατί δεν αντέχεις την ιδέα πως εσύ δεν επιβίωνες με αυτό. Το κάνεις ασήμαντο για να είναι καλά ο εγωισμός σου. Έτσι το παιδί μέσα σου νιώθει άσχημα που δεν ξέρει αν θα μπορούσε να καταφέρει κάτι τόσο χαζό. Σαν ένας γονιός που σου λέει μη κλάψεις. Δεν είναι κάτι, μα το παιδάκι μέσα σου θέλει να κλάψει. Περνούσε ο καιρός και επινόησα το τέλειο σχέδιο για τα τότε μάτια μου. Προσπαθούσα να περνάω παρατήρητος, γι' αυτό και ήμουν ήσυχος. Έτσι κανείς δεν θα καταλάβαινε το πρόβλημά μου. Μισούσα τον κόσμο πραγματικά, γιατί μισούσα εμένα αρχικά, που δεν μπορούσα να το μοιάσω. Κάπου πριν από 10 χρόνια ανακάλυψα κάτι κλεισμένο στο δωμάτιό μου. Έπρεπε κάτι να βρω, να κάνω εκεί μέσα. Και έφτιαξα ένα κόσμο που ήμουν σημαντικός. Ένα κόσμο που δεν βλέπω θολά. Έτσι μια μέρα συνηθισμένη σαν όλες τις άλλες, δεν ξέρω γιατί και το πώς. Αλλά κατάλαβα κάτι. Ήταν σαν ολόκληρη ζωή μου να με είχε προετοιμάσει για εκείνη την στιγμή. Πέρασαν 10 χρόνια για να καταλάβω το σημαντικότερο μάθημά μου. Δεν είχα ποτέ πρόβλημα με την όρασή μου. Δεν έβλεπα ποτέ θολά. Δεν χρειαζόμουν ποτέ γυαλιά. Απλώς δεν έβλεπα αυτό που έβλεπαν γύρω μου. Έβλεπα κάτι μεγαλύτερο μια ζωή. Αλλά δεν ήμουν έτοιμος να το κατανοήσω και να το μεταφέρω. Ήμουν μόνος μου για να τα βάλω με τη λογική. Ήρθε η στιγμή να μεταφέρω αυτά που βλέπω μια ζωή. Ήρθε η στιγμή επιτέλους να είμαι ο εαυτός μου. Όσο και να φοβόμουν σαν παιδί την έκθεση στον κόσμο. Δεν φοβάμαι πλέον τη μοναξία. Γιατί δεν είμαι μόνος μου πια.